Ίσως πιστεύουμε ότι γνωρίζουμε πολλά για τη βασιλική οικογένεια, ειδικά όσοι παρακολουθούν το The Crown. Αλλά αυτά τα περίεργα γεγονότα για τους γαλαζοαίματους της Μεγάλης Βρετανίας μπορεί να σοκάρουν ακόμη και τους μεγαλύτερους οπαδούς της μοναρχίας. Από τις συνήθειες του μπάνιου ή την έλλειψή του, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μέχρι το πως τους αρέσει το σιδέρωμα των κορδονιών τους. Αυτά τα μικρά πραγματάκια είναι τόσο ενδιαφέροντα και μερικές φορές αρκετά σοκαριστικά. Ανακαλύψαμε ακόμη και ότι ένα μακροχρόνιο βασιλικό ζευγάρι είναι στην ουσία συγγενείς. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα μάθουμε 10 τρελά και περίεργα facts για την Βρετανική βασιλική οικογένεια. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για όλα τα επόμενα. Νούμερο 10. Η βασίλισσα Ελισάβετ Α μισούσε το μπάνιο. Σύμφωνα με την εφημερίδα Express, η βασίλισσα Ελισάβετ Α έκανε μπάνιο μόνο μία φορά το μήνα, ανεξάρτητα από το πόσο βρώμικη ήταν. Τότε, όταν κυβερνούσε, από το 1558 έως το 1603, οι άνθρωποι φοβόντουσαν ότι το παρατεταμένο μούλιασμα θα εξέθετε το δέρμα σε ασθένειες. Δεν είναι λοιπόν περίεργο το γεγονός ότι μονάρχες σαν εκείνοι, ο Τζέιμς ο πρώτος και ο Λούις ο 14ος της Γαλλίας, μισούσαν όλοι να κάνουν μπάνιο. Μάλιστα, σύμφωνα με πληροφορίες, βέβαια το κατά πόσο αληθεύουν δεν είναι σίγουρο, αλλά ο Λουδοβίκος ο 14ος έκανε μόνο 3 λουτρά σε όλη του τη ζωή. Νούμερο 9. Η βασίλισσα ξυπνάει κάθε πρωί από γκάιντες. Στις πόλεις έχουμε τα ξυπνητήρια και οι αγρότες στα χωριά έχουν και τα κοκόρια για ασφάλεια μήπως και δεν ακούσουν το ξυπνητήρι. Αλλά η βασίλισσα Ελισάβετ είναι σε άλλο επίπεδο και εδώ. Έχει γκάιντες για να την ξυπνάνε κάθε πρωί. Συγκεκριμένα ξυπνάει στις 8.30 και περίπου στις 9 κατευθύνεται στην ταράτσα του παλατιού, όπου μουσικοί παίζουν κάτω από τη βεράντα της γκάιντα για να απολαύσει η μεγαλειοτάτη το ξύπνημά της. Δεν αγαπά ο καθένας τον ήχο αυτού του παραδοσιακού μουσικού οργάνου, αλλά η βασίλισσα είναι μεγάλη φαν της Σκωτίας γενικότερα. Επομένως βγάζει νόημα το γεγονός ότι απολαμβάνει επίσης και το εθνικό τους μουσικό όργανο. Η βασίλισσα έχει 2 γενέθλια. Η πριγκίπισσα Ελισάβετ Αλεξάνδρα Μαρία γεννήθηκε από τον Αλβέρτο, δούκα της Υόρκης, μετέπειτα Γεώργιος ο Έκτος, και τη συζύγου του Ελισάβετ, δούκισσας της Υόρκης, μετέπειτα βασίλισσας Ελισάβετ, στις 21 Απριλίου του 1926, κάνοντας την 21η Απριλίου τα πραγματικά της γενέθλια. Ωστόσο, όταν έγινε βασίλισσα το 1952, μετά το θάνατο του πατέρα της, άρχισε επίσης να γιορτάζει τα επίσημα γενέθλιά της. Ο εορτασμός των επίσημων γενεθλίων ως μονάρχης είναι μια πρακτική που ξεκίνησε πριν από περισσότερα από 250 χρόνια, το 1748, όταν ο βασιλιάς Γεώργιος Β αποφάσισε ότι ήθελε μια καλύτερη πιθανότητα καλού καιρού στα γενέθλιά του από την ημερομηνία γέννησης του Νοεμβρίου, σύμφωνα με το BBC. Ο βασιλιάς έλυσε αυτό το πρόβλημα συνδυάζοντας τον εορτασμό των γενεθλίων του με μια ετήσια στρατιωτική παρέλαση που πραγματοποιούνταν κάθε καλοκαίρι, ξεκινώντας την παράδοση των 2 γενεθλίων. Από τότε, το δεύτερο Σάββατο του Ιουνίου έχει γίνει η συνήθις ημερομηνία επίσημων γενεθλίων του Βρετανού μονάρχη. Νούμερο 7. Η βασίλισσα κατέχει όλα τα δελφίνια, τους κύκνους και τις φάλαινες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ένας άλλος περίεργος κανόνας για τον βασιλέα μονάρχη είναι ότι κατέχει όλους τους ανώνυμους κύκνους της Αγγλίας, καθώς και δελφίνια, φάλαινες και οξύριγχους σε ορισμένα τμήματα του ποταμού Τάμεση και τους γύρω παραπόταμους, σύμφωνα με την επίσημη ιστοσελίδα της βασιλικής οικογένειας. Ένας νόμος του 1324 που ισχύει μέχρι σήμερα ορίζει ότι τα συγκεκριμένα ψάρια είναι βασιλικά, ενώ τα πουλιά εκτιμώντουσαν πολύ ως λιχουδιά στα συμπόσια και τις γιορτές. Η βασίλισσα μπορεί να αξιώσει ιδιοκτησία πάνω τους εφόσον πιαστούν στα 5 χιλιόμετρα από τις Βρετανικές ακτές ή ξεβραστούν σε αυτές. Επίσης της ανήκουν 88 κύκνοι στον ποταμό Τάμεση και υπάρχει άτομο που είναι επιφορτισμένο να προσέχει ειδικά αυτούς τους κύκνους. Νούμερο 6. Τα μέλη της βασιλικής οικογένειας ταξιδεύουν με σακούλες με το δικό τους αίμα. Αρχικά ακούγεται τραβηγμένο, αλλά έχει μία βάση.
Οι κληρονόμοι του θρόνου πρέπει να προστατεύονται με κάθε κόστος, και αυτό σημαίνει ότι πρέπει στα ταξίδια τους να έχουν μαζί τους ένα μικρό ψυγείο που περιέχει το δικό τους αίμα, αλλά και τον βασιλικό γιατρό τους. Με αυτόν τον τρόπο, εάν συμβεί κάτι ενώ βρίσκονται σε απομακρυσμένο μέρος στο εξωτερικό, μπορούν να εγγυηθούν τη μετάγγιση αίματος για τον εαυτό τους. Έχει αναφερθεί ότι η Βασίλισσα, ο Κάρολος και ο Βίλιαμ το κάνουν αυτό, ωστόσο δεν υπάρχουν αναφορές για το αν το κάνει και η Δούκισσα του Cambridge ή τα παιδιά της. Νούμερο 5. Η Βασίλισσα και ο πρίγκιπας Φίλιππος είναι στην πραγματικότητα ξάδελφοι. Η μονάρχης, 94 ετών, ήταν μια 21χρονη πριγκίπισσα όταν παντρεύτηκε τον υπολογαγό Φίλιπ Mountbatten στις 20 Νοεμβρίου του 1947. Μπορεί να είναι παντρεμένοι για πάνω από 70 χρόνια, αλλά η Βασίλισσα και ο πρίγκιπας Φίλιππος είναι επίσης τρίτα ξαδέρφια. Και οι δύο σχετίζονται με τη Βασίλισσα Βικτόρια, σύμφωνα με το Insider. Η Βασίλισσα σχετίζεται με την πλευρά του πατέρα της και ο Φίλιππος συγγενής από την πλευρά της μητέρας του. Η Βασίλισσα Βικτόρια είναι προ-γιαγιά και στους δύο. Νούμερο 4. Ο βασιλεύς μονάρχης έχει την επιμέλεια των βασιλικών εγγονών. Ο βασιλιάς Γεώργιος Α καθιέρωσε έναν κανόνα σύμφωνα με τον οποίο όλα τα βασιλικά εγγόνια ανήκουν στον βασιλέα μονάρχη επειδή εκείνος δεν είχε καλή σχέση με το γιο του. Ο κανόνας παρέμεινε σε ισχύ από τότε, πράγμα που σημαίνει ότι η Βασίλισσα ήταν στην ουσία υπεύθυνη για τον πρίγκιπα Βίλιαμ και τον πρίγκιπα Χάρι όταν ήταν μικροί. Έτσι εξηγείται και το γεγονός ότι η επιμέλεια των παιδιών δεν αποτελούσε μέρος της συμφωνίας διαζυγίου της πριγκίπισσας Νταϊάννα και του πρίγκιπα Κάρολου. Όταν, και αν βέβαια ο πρίγκιπας Κάρολος γίνει βασιλιάς, θα έχει την επιμέλεια των πρίγκιπα Τζόρτζ, πριγκίπισσα Σαρλότ, πρίγκιπα Λούι και Άρτσι. Νούμερο 3. Ο πρίγκιπας Κάρολος δεν πιέζει τη δική του οδοντόπαστα. Τα σούσουρα με την πάροδο των ετών για τη συμπεριφορά του πρίγκιπα Τσάρλς και την άρνησή του να κάνει οτιδήποτε προήλθαν από έναν αριθμό ανθρώπων που βρίσκονταν κοντά του ή συνήθιζαν να εργάζονται για αυτόν. Σύμφωνα με την εφημερίδα Express και τον βασιλικό δημοσιογράφο Clive Goodman, ο Κάρολος δεν κάνει τίποτα για τον εαυτό του. Ο πρίγκιπας της Ουαλίας δεν σηκώνει τίποτα, ισχυρίστηκε ο Goodman. Σηκώνεται το πρωί, το μπουρνούζι του είναι εκεί που τον περιμένει, μπαίνει στο μπάνιο και το μπάνιο έχει ήδη ετοιμαστεί. Ακόμα και όταν βγαίνει από το μπάνιο, η πετσέτα διπλώνεται με έναν ειδικό τρόπο, οπότε απλά εκείνος πρέπει να καθίσει και να την τυλίξει γύρω του. Ο φίλος της πριγκίπισσας Νταϊάννα και ο πρώην μπάτλερ Paul Burrell υποστήριξε και επιβεβαίωσε αυτούς τους ισχυρισμούς, εξηγώντας επίσης ότι ο πρίγκιπας μεγάλωσε με έναν τόσο προνομιακό τρόπο ζωής που δεν διαθέτει πλέον τους μηχανισμούς να επιλέξει ο ίδιος για τον εαυτό του. Απολύτως όλα γίνονται γι' αυτόν. Ο Μπάρελ αποκάλυψε επίσης ότι ο πρίγκιπας Κάρολος δεν θα βάλει ούτε την οδοντόκρεμά του στη δική του οδοντόβουρτσα ο ίδιος, αφού μπορεί να βάλει τους υπηρέτες του να το κάνουν γι' αυτόν. Όπως και το γεγονός ότι θέλει σιδερωμένα ακόμα και τα κορδόνια των παπουτσιών του. Σύμφωνα με το περιοδικό Reader's Digest, την αγκαρία της οδοντόπαστας εκτελούσε ο βαλές του Michael Fawcett κάθε βράδυ. Η Βασίλισσα Ελισάβετ έχει κάποιον να ανοίγει τα παπούτσια της. Το να είσαι η Βασίλισσα του Ηνωμένου Βασιλείου ασφαλώς και έχει ούκο λίγα προνόμια. Εκτός από τον εορτασμό των γενεθλίων, όπως αναφέρθηκε 2 φορές το χρόνο, αλλά και ένα θησαυροφυλάκιο τιάρες, η Βρετανή μονάρχης έχει κάποιον να ανοίγει κυριολεκτικά τα παπούτσια της, να φοράει δηλαδή όλα τα καινούρια της υποδήματα, ώστε να μην χρειαστεί να το κάνει η ίδια. Και αυτό για να μην τη χτυπήσουν. Αυτό το άτομο, η προσωπική βοηθός και ανώτερη αμπηγές της Βασίλισσας, Άντζελα Κέλλη. Όπως έχει αναφερθεί πολύ στον τύπο, ένας από το υπηρετικό προσωπικό φοράει τα παπούτσια της μεγαλειοτάτης για να διασφαλίσει ότι είναι άνετα και ότι είναι πάντα έτοιμα να φορεθούν. Και ναι, αυτό το άτομο είμαι εγώ, γράφει η Κέλλη στο επερχόμενο απομνημόνευμά της. Και φτάνουμε στο νούμερο 1. Οι τσάντες της Βασίλισσας Ελισάβετ έχουν μυστική σημασία.
Σίγουρα θα δυσκολευόσασταν να βρείτε μία εικόνα της χωρίς μία από τις χαρακτηριστικές τσάντες της Loner London. Σύμφωνα με πληροφορίες, κατέχει περισσότερες από 200. Και εφόσον ως γνωστόν η βασίλισσα έχει μερικά συναρπαστικά μυστικά για τον εαυτό της, υπάρχουν περισσότεροι λόγοι που κρατάει πάντα τσάντα εκτός από το στιλιστικό κομμάτι. Χρησιμοποιεί λοιπόν την τσάντα της για να στέλνει μυστικά μηνύματα στο προσωπικό της. Αυτά τα σήματα την βοηθούν να αποτραβηχτεί από τις ανεπιθύμητες συνομιλίες όποτε θέλει. Εάν η βασίλισσα μετακινεί την κλασική τσάντα της από το κανονικό σημείο που είναι το αριστερό της χέρι στο δεξί της χέρι ενώ μιλάει με κάποιον, οι βοηθοί της γνωρίζουν ότι θέλει η συνομιλία να τελειώσει. Η τοποθέτηση της τσάντας της στο πάτωμα είναι ένα σημάδι ότι πρέπει να σωθεί από μια δυσάρεστη συνάντηση το συντομότερο δυνατόν. Εάν είναι στο δείπνο και την τοποθετήσει πάνω στο τραπέζι, αυτό σημαίνει ότι θέλει να τερματίσει την εκδήλωση στα επόμενα 5 λεπτά. Βασίλισσα είναι ό,τι θέλει κάνει. Πώς σας φάνηκαν όλα όσα ακούσατε στο βίντεο? Ξέρατε εσείς ότι ο Κάρολος είναι τόσο απαιτητικός? Πείτε μας στα σχόλια αν ξέρετε και άλλες τέτοιες ενδιαφέρουσες πληροφορίες για την βασιλική οικογένεια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι για ακόμη περισσότερα.